Καλησπέρα και σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση. Και εγώ σας ευχαριστώ για την ανταπόκριση και χαίρομαι που τα ξαναλέμε. Καλά, μας έχετε κεντρήσει τόσο πολύ το ενδιαφέρον που λέγαμε με τον Θανάση τον Αποστολίδη, εδώ τον καλό συνάδελφο, ότι αυτά είναι τα βιβλία που τα πιάνεις, μου είπε την ακρίβεια ο Θανάση, που τα πιάνεις και δεν τα αφήνεις μέχρι να τελειώσεις την ιστορία. Ελπίζω ότι είναι έτσι όπως τα λέτε. Καταρχήν να πω ότι ήταν μουσική στα αυτιά μου να ακούω από τη φωνή σας να διαβάζετε την υπόθεση. Ακόμα και ο τρόπος που είπατε τον τίτλο, κάτι μου έκανε, μου άρεσε πάρα πολύ. Ευχαριστώ στη διάθεσή σας πάντα, κυρία Τζίρη. Τα ξέρω ότι σας αγαπώ. Λοιπόν, τώρα εγώ αυτό, έτσι διαβάζοντας την περιγραφή, αυτό που κάνουμε όλοι όταν μπαίνουμε στα βιβλιοπωλεία, είναι ότι διαβάζουμε το επιστόφυλλο. Αυτό έκανα κι εγώ. Αλλά αμέσως στο μυαλό μου έφτιαξα εικόνες. Προσπάθησα να αναμοχλεύσω από τη μνήμη μου πιο παλιές ένδοξες στιγμές της ελληνικής τηλεόρασης, που τότε οι στάρ ήταν πραγματικές στάρ, γιατί τώρα έχουμε μαζευτεί πάρα πολύ. Έχουμε και τους influencer, είναι αλλιώς τα πράγματα. Και πάντα, έχοντας γνωρίσει και από κοντά ανθρώπους οι οποίοι έχουν φαινομενικά τα πάντα, δηλαδή και δόξα και χρήμα, καταλάβαινα τη δυστυχία μέσα στην οποία είναι βυθισμένοι. Λοιπόν, να πάρουμε τα πράγματα την αρχή. Στο πιστόφυλλο αυτό που δεν διαβάσατε στο τέλος, επίτηδες, γράφει ότι οι πραγματικοί ήρωες της ιστορίας είναι ο σύζυγός της, η κολλητή της φίλη και το παιδί της. Και όχι η ίδια, είναι πρωταγωνίστρια θεωρητικά, αλλά δεν είναι ηρωίδα. Οι ήρωες είναι όλοι όσοι την άντεξαν. Επίσης έχει πολύ ενδιαφέρον και νομίζω ότι κάποιος θα καταλάβει, και θα κάνω την ερώτηση. Το λουλούδι του πάγου ποιο είναι, ξέρουμε? Α, αυτό ήθελα να σας ρωτήσω. Ποιο είναι, δεν πρόλαβα να το διάβασα. Δεν πρόλαβα ούτε να το ξεφυλίσω το βιβλίο. Πραγματικά το πήρα λίγα. Έχετε το βιβλίο μπροστά σας? Ναι, φυσικά. Ωραία. Πού, σε ποια σελίδα να πάω? Δεν θα πάτε σε καμία σελίδα. Θα ανοίξετε το εξώφυλλο και θα διαβάσετε το αυτή. Τώρα το δεν θυμάμαι αν είναι. Πίσω. Το πίσω. Πρέπει λίγο να ανοίξουμε τα φώτα όμως μέσα στο στούντιο, γιατί ήμασταν ρομαντικά τόση ώρα με τον κύριο Αποστολή. Όχι εκεί που λέει το βιογραφικό μου. Όχι, κατάλαβα. Εκεί που λέει κάτι πολύ σημαντικό για να δέσουμε την ιστορία. Πάμε, λέει. Ένα πολύ γνωστό πρόσωπο της ελληνικής μυθολογίας ήταν και ο Νάρκησος. Ένας ωραίος νέος της Βιωτίας, γιος της νύμφης Λυριώπης και του ποταμού Κηφισού, ο οποίος σύμφωνα με την παράδοση θαύμαζε το είδωλό του στα νερά μιας πηγής και προσπάθησε να εχμαλωτήσει την εικόνα του. Αλλά επειδή δεν τα κατάφερε, μαράζωσε και πέθανε. Στην πραγματικότητα, ο Νάρκησος είναι λουλούδι. Τον χειμώνα, λόγω του κρύου και των πολύ χαμηλών θερμοκρασιών, λίγα είναι εκείνα τα φυτά που αναπτύσσονται κανονικά και ανθίζουν, προσφέροντας πλούσια πολύχρωμα άνθη. Ο Νάρκησος είναι ένα τέτοιο φυτό που ξεχωρίζει μέσα στην παγερή χειμωνιάτικη ατμόσφαιρα για τα μεγάλα κίτρινα και λευκά άνθη που διαθέτουν ένα άκρος μεθυστικό άρωμα. Γι' αυτό και είναι επίσης γνωστός ως το λουλούδι του πάγου. Α, δεν το ξέρω ότι ο Νάρκησος λέγεται και λουλούδι του πάγου. Τι ωραία, πώς μου αρέσει να μαθαίνω πράγματα. Πολύ σας ευχαριστώ, κυρία Τζίρητα. Έτσι, ο Νάρκησος, λοιπόν, ναι. Ερχόμαστε στο κεντρικό θέμα του βιβλίου, που δεν είναι άλλο από την ναρκισιστική διαταραχή της προσωπικότητας, την οποία την έχουν πάρα πολλοί άνθρωποι και δεν το γνωρίζουμε, γιατί είναι μια διαταραχή που δεν έχει γίνει πάρα πολύ γνωστή, τουλάχιστον στη χώρα μας. Μόνο τα τελευταία χρόνια έχει αρχίσει και ακούγεται και συζητιέται και αναλύεται από ψυχοθεραπευτές. Και είναι πραγματικά, νομίζω, τρομακτικό, με όλη τη σημασία τη λέω αυτή τη λέξη, όταν κάποιος θα διαβάσει αυτό το βιβλίο, όταν θα συνειδητοποιήσει πόσους τέτοιους ανθρώπους έχει γνωρίσει και δεν έχει καταλάβει ότι αυτό που είχαν είναι αυτή η διαταραχή. Και δεν ήταν απλά άνθρωποι εγωιστές ή άνθρωποι ωρεοπαθείς, γιατί εμείς τον μπερδεύουμε, θεωρούμε αυτό ότι είναι να σας πω. Ο Νάρκησος. Η φιλαρέσκεια. Ναι, είναι ωρεοπαθείς. Αυτός που πιστεύει ότι είναι ωραίος, άντε και αυτός που έχει μεγάλη ιδέα για τον εαυτό του. Okay. Ο ναρκισιστής όμως, αυτός δηλαδή που πάσχει από αυτήν την διαταραχή, γιατί είναι αναγνωρισμένη στην ψυχιατρική διαταραχή της προσωπικότητας. Για όσους δεν το ξέρετε, η κυρία Τζιρίτα έχει σπουδάσει ψυχολόγος στη Φιλοσοφική Σχολή Αθηνών, πέρα από όλα τα άλλα που έχει κάνει και αργότερα, αλλά έχει σπουδές και δεν είναι απλώς μια συγγραφέα που το ψάξε και το έγραψε. Ναι, με συγχωρείτε που σας διέκοψα. Ναι. Και αυτός λοιπόν ο άνθρωπος έχει κάποια πολύ συγκεκριμένα χαρακτηριστικά. Και αυτό που ουσιαστικά θέλω να καταφέρω
Επειδή αν κάποιος αναρωτηθεί και πει να δω τι σημαίνει ναρκισσιστική διαταραχή, θα βρει πάρα πολλά άρθρα στο ίντερνετ. Και στα ελληνικά και πόσο μάλλον στα αγγλικά. Δεν ήθελα ακόμα ένα άρθρο, δεν ήθελα ακόμα ένα δοκίμιο, γιατί okay, μπορείς να τα διαβάσεις όλα αυτά και να πεις έτσι είναι αυτός ο άνθρωπος. Ωραία, από εκεί και πέρα τι, πώς τον αντιμετωπίζουμε, τι κάνουμε. Αυτό λοιπόν θέλω να περάσω μέσα από την ιστορία μου, η οποία ναι μεν είναι μυθοπλαστική, έχει όμως αρκετά βιωματικά στοιχεία. Θα έρθει στο μυαλό κάποιου το ότι ένας σύντροφος, και πόσο μάλλον άντρας, γιατί συνηθίζουμε στους άντρες να προσδίδουμε αυτό το χαρακτηριστικό. Ναι. Okay, τον καταλαβαίνω, έστω και λίγο καθυστερημένα, και τον διώχνω, φεύγει από τη ζωή μου. Απομακρύνομαι, είναι φίλος, τον κόβω. Okay. Σκεφτείτε λοιπόν την περίπτωση που αυτή τη διαταραχή την έχει η ίδια σου η μητέρα. Πω. Γι' αυτό και εγώ στο βιβλίο λοιπόν έχω προσδώσει αυτό το χαρακτηριστικό σε γυναίκα, που είναι βέβαια πιο σπάνιο, εντάξει στατιστικά είναι πιο σπάνιο, αλλά υπάρχουν πάρα πολλές και δεν υπάρχει τίποτα χειρότερο για έναν άνθρωπο να του τύχει στη ζωή αυτή από το να έχει μητέρα με ναρκισσιστική διαταραχή, να τον μεγαλώσει μια τέτοια μάνα. Γιατί είναι διπλό από ό,τι καταλαβαίνω το πρόβλημα, οι συνέπειες της διαταραχής. Είναι στο πρόσωπο, στο ίδιο το άτομο που έχει αυτή τη διαταραχή, αλλά είναι και ο τρόπος που μεγαλώνει το παιδί. Δηλαδή και τα παραδείγματα που δίνει, αλλά και η συμπεριφορά απέναντι στο παιδί. Δεν είναι... Το ίδιο το άτομο που έχει αυτή τη διαταραχή δεν το καταλαβαίνει. Δεν καταλαβαίνει τίποτα. Ναι. Δεν θα το καταλάβει ποτέ. Είναι η μοναδική διαταραχή της προσωπικότητας που δεν μπορεί να θεραπευτεί. Ακριβώς επειδή οι άνθρωποι οι οποίοι πάσχουν από αυτήν ποτέ δεν θα παραδεχτούν ότι κάτι δεν πάει καλά με τον εαυτό τους, έτσι ώστε να ζητήσουν βοήθεια. Ναι, είναι αυτή είναι το κυριότερο άλλος χαρακτηριστικό τους. Ποτέ δεν φταίνε για τίποτα, πάντα φταίνε όλοι οι άλλοι. Είναι οι άνθρωποι, θα σας το πω με απλά λόγια, γιατί διαβάζοντας το βιβλίο θα το έχετε πια καταλάβει απόλυτα, δεν θα έχετε καμία απορία, οπότε τώρα θα πούμε λίγα. Είναι αυτοί οι άνθρωποι θα που νομίζω όλοι έχουμε συναντήσει. Θα τα ξανακούμε έτσι όπως το πάμε, να ξέρετε. Οι άνθρωποι που έχουμε συναντήσει στη ζωή μας που λέμε ότι, ρε παιδί μου, θα με τρελάνει. Θέλω να πάρω φόρα, να χτυπάω το κεφάλι μου στον τοίχο. Παθαίνω ιστερία. Ενώ μπορεί να είμαι ένας άνθρωπος γενικά ήρεμος έτσι και χαμηλών τόνων και να έχει υπάρξει ένας άνθρωπος, ο μοναδικός ας πούμε, που να με έχει βγάλει εκτός αυτού. Να θέλει να πήδηξω από το μπαλκόνι. Δεν μπορώ, δεν αντέχω. Θα με τρελάνει, δηλαδή αυτό που λέμε τρελαίνεις. Πώς το γυρίζει όλο εις βάρος σου. Πάντα θα φταίσαι εσύ. Πάντα. Αχ, τι ωραία. Και τι ωραία που το δηλαδή πραγματικά. Πολύ χαίρομαι, κυρία Τζιρίτα. Καλό τάξιδο να είναι το λουλούδι του πάγου. Γιατί δεν ξέρω τώρα αν εσείς το καταγράφετε ή αν υπάρχει τέτοια καταγραφή, αλλά νομίζω ότι αυξάνονται οι άνθρωποι που διακατέχονται από μια τέτοιου είδους διαταραχή ή εμείς πια αναγνωρίζουμε ότι είναι διαταραχή και ότι εμείς δεν είναι απλά... Εμείς πια αναγνωρίζουμε, ναι. Ναι. Έχετε σήμερα κάποιο live στο Facebook, θέλετε να το πούμε ναι, ή όχι? Τώρα στις 7 η ώρα. Ναι. Έχω live στο Instagram σήμερα. Στο Instagram, ωραία. Στο Instagram, την Κυριακή στις 7 πάλι έχω live στο Facebook. Από τη σελίδα μου την page, όχι το προφίλ, το Μαρία Τζίρτα Συγγραφέας. Στο Instagram έχω ένα λογαριασμό έτσι και αλλιώς. Μπορούν να με ακολουθήσουν όλοι αν αναζητήσουν Μαρία Τζίρτα ή M Τζίρτα όπως είναι το όνομα. Ναι, όπως και εγώ είμαι M Σαμολαντά, M Τζιρίτα, θα το βρείτε, θα βρείτε και το προφίλ της κυρίας Τζιρίτα και στην ανάρτηση που έχω κάνει εγώ. Πραγματικά καλό τάξιδο το λουλούδι του πάγου, κυρία Τζιρίτα, σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Η ευχή μου είναι να διαβαστεί για να βοηθηθούν οι άνθρωποι, τα θύματα των ναρκισσιστών. Η ίδια έτσι και αλλιώς είναι καμένο χαρτί, δηλαδή και να το διαβάσει κάποιος που την έχει ιδιαίτερη δεν θα θεωρείς ότι δεν τον αφορά, δεν θα τον πιάσει. Μιλάει για έναν άλλον που ξέρει. Ακριβώς. αλλά όσοι θα ταυτιστούν, γιατί όντως έχουν στο περιβάλλον τους έναν τέτοιον άνθρωπο, ουσιαστικά θα βοηθηθούν. Νομίζω ότι είναι από τα 15 βιβλία αισίως που έχω γράψει αυτό που περισσότερο από όλα
Μπορεί να βοηθήσει κάποιον διαβάζοντας το. Ξέρετε, τίποτα δεν είναι τυχαίο σε αυτή τη ζωή, κυρία Τζιρίτα. Έχει ιστορία πίσω το βιβλίο, το πώς το έχω σήμερα στα χέρια μου. Θα σας το πω άλλη στιγμή, γιατί τώρα έχω ξεπεράσει το χρόνο. Θέλω όμως να με βοηθήσετε. Ωραία. Στην κλήρωση και να μου δώσετε τρεις αριθμούς από το 1 μέχρι το, μου λέει η Παρασκευή, μέχρι το 62. Πάρα πολύ ωραία. Θα πούμε το 2, που είναι το νούμερο της κόρης μου. Ναι. Το αγαπημένο. Ναι. Θα πούμε το 34. Ναι. Και το 55. Σας ευχαριστώ πολύ. Καλό τάξιδο. Να είστε καλά. Ευχαριστώ. Χάρηκα και ευχαριστώ. Και ευχαριστώ. Γεια σας.